Θα το κόψουμε, η κολλήσει. Σας δείχνω και από κοντά πώς είναι. Βλέπετε πώς είναι. Και βέβαια ακόμα, σας δείχνω και από εδώ. Έχει ψηθεί καλά. Το πάχος του είναι ιδανικό. Τέλεια γεύση. Πολύ ωραίο. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την παρέα της, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να περνάτε ωραία. Ο καιρός μας κάνει διάφορα παιχνίδια. Και πριν ξεκινήσω, που ξέρετε τι θα φτιάξουμε, πρώτο τα έχετε διαβάσει και δεύτερο έχουμε πει ότι θα φτιάξουμε πρώτα λουκουμάδες και σήμερα θα φτιάξουμε την τυρόπιτα με φέτα και γιαούρτι χωρίς φύλλο. Και αυτό που θέλω να σας πω, ότι από εδώ στο εξής θα βλέπετε το βίντεο, τη συνταγή, και μετά θα κάθομαι και θα το αναλύουμε το φαγητό. Δηλαδή τι θα μπορούσε να αλλάξει στη συνταγή, τι θα μπορούσαμε να αποφύγουμε, τι είναι αυτό που το κάνει πιο παχυντικό και ποια υλικά θα μπορούσαν να είναι σε λιγότερη δόση και ούτω κάθε εξής. Οπότε θα δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος της συνταγή και μετά θα μιλήσουμε, λιγάκι θα μιλήσουμε. Και να μην πολυλογούμε τώρα, γιατί θα το πούμε μετά, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας πω τα υλικά φύγαμε. Και επειδή η διαδικασία θα είναι αστραπή, με μία κίνηση θα τα κάνουμε όλα, θα ανάψουμε το φούρνο να αρχίσει να αποθερμαίνεται στους 180 στον αέρα όμως αυτή τη φορά, έτσι. Οπότε βάζω 180 αέρα και πάμε να σας πω τα υλικά. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια φέτα, 200 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 150 ml ελαιόλαδο, 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, 100 ml γάλα, 2 αυγά, μερικά κλονάρια φρέσκο θυμάρι, αν δεν έχετε φρέσκο θα βάλετε ξηρό, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι και μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά και πάμε να ξεκινήσουμε. Μέσα σε μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης πάμε 2 αυγά. Σπάω τους κρόκους και βάζω το γάλα. Ανακατεύω. Βάζω όλο το γιαούρτι. Ανακατεύω επίσης.
Προσθέτω το ελαιόλαδο. Ανακατεύω. Θα πάρω τη σπάτουλα τώρα και αν υπάρχουν μεγάλα κομμάτια θα το σπάσουμε με σπάτουλα. Σε αυτό το σημείο βάζουμε μαύρο πιπέρι. Δεν βάζω ακόμα αλάτι, το αλάτι θα βάλουμε αργότερα όταν θα προσθέσουμε το αλεύρι. Μαδάω φρέσκο θυμάρι μέσα. Μυρωδιές που κάνει, πω. Καταπληκτικό άρωμα. Ωραία. Τελείωσα. Το ανακατεύω. Και σταδιακά βάζω το αλεύρι. Ανακατεύω επίσης. Τα μεγάλα κομμάτια, αν υπάρχουν, φέτας, τα σπάμε με σπάτουλα. Βλέπετε ότι το αλάτι δεν το έχω βάλει ακόμα, γιατί θα δοκιμάσω πρώτα και θα δω πόσο θα βάλω. Ωραία. Και βάζω όλο το υπόλοιπο. Είναι ένας πηχτός χυλός. Βλέπετε πως είναι. Τώρα θα δοκιμάσω λίγο. Θέλει αλατάκι. Έβαλα εδώ μισό κουταλάκι του γλυκού. Και ανακατεύω. Αφού το ανακατέψαμε καλά, βλέπετε πως είναι. Πηχτός χυλός. Και είναι έτοιμο να μπει στο σκεύος που θα το ψήσουμε. Εγώ πήρα ένα κεραμικό σκεύος, το οποίο έχει διαστάσεις 33 επί 23, για να κάνω λιγάκι πιο λεπτή η πίτα. Συνιστώ να κάνετε λεπτή, να μην είναι πάρα πολύ χοντρή, θα φουσκώσει. Αν έχετε μεγαλύτερο από αυτό, θα πάρετε μεγαλύτερο σκεύος, όχι μικρότερο, γιατί το μικρότερο θα βγει χοντρό και δεν θα ψηθεί μέσα καλά. Οπότε το αδειάζω μέσα.
Αφού το βάλαμε μέσα, το ισιώνω. Προσπαθώ να είναι ομοιόμορφα, να έχει ίδιο πάχος όλη την επιφάνεια. Αυτό εδώ το σκεύος είναι φτιαγμένο να σερβίρεται όπως είναι. Συνήθως δεν κολλάει. Εσείς αν βλέπετε ότι έχετε σκεύη τα οποία μπορεί να κολλήσουν και τα λοιπά, μπορείτε να βάλετε από μέσα αντικολλητικό χαρτί. Προαιρετικά θα βάλω λίγο σουσάμι και άσπρο και μαύρο, το μαύρο κούκι λεγόμενο. Δίνει μια ιδιαίτερη γεύση, γίνεται πιο πικάντικο. Πάλι σας λέω ότι αυτό είναι προαιρετικά. Αν δεν θέλετε, δεν σας αρέσει, μη βάζετε καθόλου, θα είναι το ίδιο ωραίο. Πολύ ωραία και μέσα σε λίγα λεπτά έχουμε έτοιμη τυρόπιτα χωρίς φύλλο να βάλουμε στο φούρνο. Βάζουμε αυτή την ομορφιά μέσα και θα τη βγάλουμε ακόμα πιο όμορφη. Καλή μας επιτυχία! «45 λεπτά στον αέρα στους 180 βαθμούς. Έχουν περάσει 45 λεπτά και βγάζουμε το αριστούργημά μας από μέσα. Δείτε τι κάναμε. Έχει ψηθεί καλά. Θα το αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Και θα το κάνουμε μετά μια ανάλυση. Και τώρα θα το κόψουμε και θα σας δείξω πώς είναι μέσα. Ωραία, δεν έχει κολλήσει. Σας δείχνω και από κοντά πώς είναι. Βλέπετε πώς είναι. Και βέβαια ακόμα, σας δείχνω και από εδώ. Έχει ψηθεί καλά. Το πάχος του είναι ιδανικό. Και το δοκιμάζω. Και βέβαια τέλεια γεύση. Πολύ ωραίο. Αξίζει να το φτιάξετε. Τώρα που θα κρυώσει θα είναι ακόμα καλύτερα. Μιλάμε μπουζούκι, κιθάρα, πιάνο, ό,τι θέλετε. Και τώρα ελάτε να τα πούμε λιγάκι για τη συνταγή αυτή. Καταρχήν θα μου γράψετε πρώτα αν σας αρέσει αυτή η ιδέα καινούρια η δική μου να συζητάμε για το φαγητό μετά τη συνταγή, για τη συγκεκριμένη συνταγή, έτσι, την οποία την φτιάξαμε. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει αυτή η ιδέα και αν σας αρέσει θα το
εφαρμόσουμε. Θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, τώρα που το έχω δοκιμάσει, μπορώ κάλλιστα να σας πω, καταρχήν, το πάχος αυτό που μου βγήκε είναι το ιδανικό και θα σας πω τώρα ακριβώς πόσα εκατοστά είναι το πάχος του. Είναι 2,5 πόντους. 2,5 εκατοστά πάχος, που είναι ιδανικό, δηλαδή έχει ψηθεί από μέσα. Έχει κάνει μία κρούστα καταπληκτική και κάτω και πάνω. Τώρα, εγώ ως Αλπίνα, επειδή αυτή η συνταγή δεν είναι δική μου, έτσι, λοιπόν, και εγώ κάπου την έμαθα και ως Αλπίνα, ας πούμε, ο άνθρωπος που ασχολείται, τι δεν θα έβαζα περισσότερο από ότι ή λιγότερα, έτσι. Λοιπόν, καταρχήν, όσον αφορά το αλεύρι για αλεύρι που φουσκώνει, φαρίνα, τα 200 γραμμάρια είναι tamam, είναι το ιδανικό. Δηλαδή δεν είναι μπουκωμένο το ζυμάρι, έχει πόρους, είναι αφράτο, αρκετά αφράτο, έτσι. Αυτό οφείλεται φυσικά στο αλεύρι, αλλά και στην ποσότητα, έτσι, διότι είχε περιθώριο, επειδή δεν ήταν μπουκωμένο πολύ, είχε περιθώριο να ανοίξει και να κάνει περισσότερους πόρους και να γίνει πιο αφράτο. Αν θα το μπουκώσετε, θα το βάλετε και 50 γραμμάρια που λέει ο λόγος παραπάνω, για τα υλικά που σας έχω δώσει, έτσι. Αν θα βάλετε περισσότερο, εννοείται θα βάλετε περισσότερο και το αλεύρι. Λοιπόν, για μένα, για τα υλικά που έχω δώσει, είναι ιδανικό. Αυτό που δεν θα έκανα, λοιπόν, δεν θα έβαζα τόσο λάδι. Δεν υπάρχει λόγος, έτσι. Εφόσον βάζουμε μία φέτα η οποία είναι πλήρες, δηλαδή δεν είναι light φέτα, είναι κανονική, έχει αρκετό λίπος για να καλύψει αυτό που προσθέτει ένα ελαιόλαδο, μια λιπαρή ουσία, ας πούμε, είτε λάδι είναι αυτό, είτε βούτυρο είναι αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, τη γεύση μπορεί να την έχει του λαδιού σε όποιον αρέσει και 100 ml είναι υπεραρκετό, πιστεύω. 150 είναι, για τα δικά μου γούστο είναι πάρα πολύ, έχετε προσέξει ότι δεν βάζω πάρα πολύ λάδι στα φαγητά όταν μαγειρεύω. Εντάξει, στη ζαχαροπλαστική και στα αρτοποίηματα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Εκεί είναι συγκεκριμένες ποσότητες οι οποίες πρέπει να τις ακολουθούμε, έτσι. Από εκεί και πέρα, αυτές εδώ οι πίτες, λοιπόν, οι πίτες που είναι χωρίς φύλλο και ή με φύλλο είναι φτιαγμένες από νοικοκυρές εδώ και αιώνες. Σημάδι, ας πούμε, καλό ευημέρειας, ας πούμε, μιας οικογένειας, όταν βάζει πολύ λάδι, δηλαδή το θεωρούσαν ότι είναι για το καλό το κάνουν. Καλό κάνει το λάδι, εννοείται αυτό, και ειδικά το ελληνικό ελαιόλαδο είναι χρυσός. Αλλά, εντάξει, το κάθε πράγμα πρέπει να έχει το μέτρο του, έτσι. Λοιπόν, καταρχήν, αν είναι πάρα πολύ αρχίζει και πικρίζει, αν είναι λιγότερο είναι, εντάξει, δεν το νιώθεις. Στη συγκεκριμένη πίτα, πιστεύω ότι τα 100 ml είναι ιδανικό, έτσι. Συνεπώς, τα 150 που έβαλα εγώ είναι λιγάκι υπερβολικό, okay? Μπορείτε να βάλετε λιγότερο. Αν θα βάλετε λιγότερο λάδι όμως, προσέξτε, αν θα βάλετε λιγότερο λάδι, πρέπει να βάλετε λιγότερο αλεύρι. Έτσι, λοιπόν, γιατί αυτές οι ποσότητες υγρών υλικών που έχουμε, που συνήθως δίνουν, και το αλεύρι είναι αντιστοιχούν το ένα, το ένα συμπληρώνει το άλλο, έτσι. Λοιπόν, εφόσον θα βάλετε λιγότερο, θα βάλετε και λιγότερο αλεύρι. Αλλά, κοιτάξτε να δείτε.
Εάν θα φτιάξετε, επειδή εμένα το σκεύος αυτό είναι 33x23, είναι αρκετά μικρό, δεν έχω μεγάλη οικογένεια για να φτιάχνω ένα ταψί μεγάλο. Εννοείται ότι αν έχετε μεγάλη οικογένεια θα θέλετε διπλή δόση από τα υλικά που σας έχω δώσει. Εκεί είναι μία παγίδα, δηλαδή αν θα φτιάξετε π.χ. διπλή δόση και μεγαλύτερο, 2 φορές μεγαλύτερο σκεύος από αυτά που σας έχω δείξει εγώ, δηλαδή βάση της συνταγής θα πρέπει να βάλετε 300 ml. 300 ml, παιδιά, είναι, δηλαδή παρά 200 ml είναι μισό λίτρο λάδι. Μισό λίτρο λάδι είναι υπερβολική ποσότητα, πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ. Επίσης, εάν είναι διπλή η δόση, δεν θα βάλετε 1 κιλό φέτα, επίσης είναι υπερβολικό. Έτσι, θα δώσει γεύση, εννοείται, αλλά νομίζω ότι 700 γραμμάρια είναι ιδανικό. Λοιπόν, αυτό που είπαμε αφορά το λάδι. Τώρα, ποια άλλα υλικά έχω βάλει. Έχω βάλει 100 ml γάλα, εντάξει. Λοιπόν, πιστεύω ότι το γάλα έκανε τη δουλειά του, εννοείται, αλλά εξίσου καλή δουλειά θα ήταν αν θα βάζαμε αντί για 100 ml γάλα, θα βάζαμε 300 γραμμάρια γιαούρτι. Έτσι, επειδή βάλαμε γιαούρτι 200, θα βάζαμε 300. Για μεγάλη ποσότητα σας μιλάω, έτσι. Ή ακόμα και για αυτή που έφτιαξα εγώ, επειδή είναι 100 γάλα, 200 γιαούρτι, θα έβαζα 300 γιαούρτι. Πιστεύω ότι θα έκανε επίσης την ίδια δουλειά. Γιατί τι είναι το αλεύρι. Αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, τι είναι. Είναι ένα απλό αλεύρι το οποίο έχει baking powder μέσα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε με ένα απλό αλεύρι που είναι για όλες τις χρήσεις και βάζουμε ένα κουταλάκι 10 γραμμάρια π.χ. baking powder, είναι σε αυτά τα φαρίνα, είναι αυτό το πράγμα, είναι ήδη φτιαγμένο για να μας διευκολύνει τη δουλειά. Τίποτα παραπάνω δεν έχει. Που σημαίνει ότι ξέρουμε ότι αρχίζει και ενεργοποιείται baking powder, κάνει το ζυμάρι μας πιο αφράτο. Εντάξει. Λοιπόν, όμως, υπάρχει και άλλο ένα κόλπο, δηλαδή το όξινο στοιχείο που έχει το γιαούρτι ενεργοποιεί επίσης πολύ καλά και το baking powder αλλά και τη σόδα. Εδώ δεν βάλαμε σόδα, εμένα δεν μου αρέσει αυτά να βάζω σόδα γιατί λίγο μυρίζει παρόλα που την σβήνει σόδα με κάτι όξινο, ας πούμε με λεμόνι ή με ξύδι. Λοιπόν, εδώ δεν έχει. Έχει γιαούρτι. Λοιπόν, και αυτό που δεν θα έκανα εγώ είναι δεν θα έβαζα γάλα. Η άλλη φορά που θα φτιάξω, ίσως δεν θα βάλω γάλα. Θα βάλω μόνο το γιαούρτι γιατί τόση λακτόζη δεν χρειάζεται πάνω στο τέτοιο, μέσα σε ένα τόσο μικρή ποσότητα τυρόπιτας, ας πούμε. Έτσι. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε βάλει. Έχουμε βάλει 2 αυγά. Οκ. Τα αυγά συγκρατούν κατά κάποιο τρόπο και του δίνουν μία υφή λιγάκι πιο συμπαγή. Έτσι. Τώρα, έχει κρυώσει λιγάκι και εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ αφράτο. Συνεπώς τα αυγά θα τα αφήσουμε 2. Όταν αρχίζουμε και λέμε 3-4 αυγά, 5 βάζουν καμιά φορά, αυτό το παραμύθι δεν είναι για μένα, προσωπικά για μένα, έτσι, είναι γούστα αυτά, δεν επιμένω σε κάποια πράγματα, εσείς ξέρετε και εσείς μεγάλες κοπέλες είστε σαν και εμένα, η κάθε μια από εσάς έχει το δικό της τρόπο, δεν είμαι μόνο εγώ ψαγμένη, είστε και εσείς ψαγμένες, γι' αυτό και είστε εδώ άλλωστε σε αυτό το κανάλι, πλάκα κάνω. Αν και δεν είναι, κάθε αστείο έχει
ξέρετε, μία δόση αλήθειας. Λοιπόν, συνεπώς ξέρετε εσείς καλύτερα τι θα κάνετε. Δηλαδή, αν στην οικογένειά σας αρέσει, ας πούμε, να νιώθετε το αυγό μέσα, θα το βάλετε περισσότερο. Για αυτή την ποσότητα, εγώ τα 2 αυγά θεωρώ ότι είναι ιδανικά. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε βάλει. Τυρί, γιαούρτι, γάλα, το είπαμε για το γάλα, λάδι, ποσότητα λοδιού επίσης είπαμε, αλάτι, πιπέρι, πολύ καλή γεύση δίνει το θυμάρι, φρέσκο, πάρα πολύ καλή, φίνα, δηλαδή δεν είναι τόσο δυνατό όσο είναι η ρίγανη. Αλλά αν σας αρέσει η ρίγανη, εγώ πιστεύω ότι μια φρέσκα ρίγανη, 2-3 κλωναράκια θα είναι πάρα πολύ, θα του πάει και αυτό. Έτσι, άλλωστε ξέρουμε πολύ καλά φέτα, λάδι και ρίγανη, είσαι δηλαδή χορτάτος. Ωραία, λοιπόν, τι άλλο έχουμε βάλει. Το σουσάμι, εννοείται ότι αυτό είναι προαιρετικό, θέλετε βάζετε, θέλετε δεν βάζετε, όμως το δίνει και μία έτσι τσαχπινιά καλή, πιστεύω ότι δεν είναι υπερβολικό. Τώρα, αν δεν σας αρέσει το μαυροκούκι, μην το βάζετε, λοιπόν, σας το έχω πει. Αυτό που πρέπει να προσέχετε, είπαμε, είναι το πάχωστο. Δηλαδή να μην είναι πάρα πολύ φουσκωμένο, να μην βάλετε σε μικρότερο ταψί από αυτό. Αν σκοπεύετε να κάνετε μεγαλύτερο ταψί, τα υλικά διπλασιάζετε, είπαμε. Αλλά διπλασιάζετε με εξυπνάδα, όχι επειδή είπαμε μισό κιλό, στο διπλό θα είναι 1 κιλό, λιγάκι πιο μαζεμένα. Λοιπόν, νομίζω τα είπα όλα. Θα το κοιτάξω τώρα. Θα κοιτάξω λίγο τη συνταγή, τι έχω βάλει τη υλικά, δηλαδή είπαμε για το γιαούρτι. Αυτό που ήθελα να σας πω για το γιαούρτι, να προσέχετε. Δηλαδή, αν θα βάλετε ένα κεσεδάκι, σφραγιστό γιαούρτι, προσοχή, γιατί δεν είναι 200 ml μέσα, είναι 188. Σας το έχω πει άλλη μια φορά νομίζω. Οπότε ζυγίζετε, δηλαδή όπως είναι το κεσεδάκι, δεν θα πάρετε ένα, θα πάρετε 2 κεσεδάκια και θα το συμπληρώσετε. Το κεσεδάκι αυτό, το ένα, θα συμπληρώσετε μέχρι πάνω, μέχρι το χείλος του βαζάκι, ας πούμε, στο κεσεδάκι, μέχρι πάνω. Έτσι είναι 200, ενώ λίγο μας δουλεύουν, όχι λίγο, αρκετά μας δουλεύουν, αλλά τέλος πάντων. Είναι 188 το μέτρησα σήμερα και δεν είναι 200 γραμμάρια. Και εμείς θέλουμε 200 γραμμάρια, όχι ml, έτσι. Λοιπόν, αυτό να προσέχετε. Μετά, για το λάδι σας είπα, για το αλεύρι επίσης σας είπα, για τα αυγά είπαμε, γάλα είπαμε, φέτα είπαμε. Τώρα, αν σε κάποιον δεν αρέσει φέτα ή έχει αλλεργία, οτιδήποτε, εγώ πιστεύω ότι η συγκεκριμένη τυρόπιτα μπορεί να φτιαχτεί κάλλιστα με ένα κίτρινο τυρί και ανθότυρο. Έτσι, εφόσον έχουμε αυγά τα οποία συγκρατούν όλο το μείγμα, δεν υπάρχει φόβος να βάλουμε ένα τυρί όπως είναι άπαχο ανθότυρο, ας πούμε, έτσι. Πιστεύω ότι δηλαδή άλλη μια εναλλακτική που μπορείτε να κάνετε, όποιος δεν μπορεί, ξέρω ότι Δέσποινα, γεια σου Δέσποινα, λοιπόν, η οποία η Δέσποινα μου λέει ότι δεν τρώει φέτα και δεν τρώει τυριά, αλλά τρώει μόνο το ανθότυρο. Λοιπόν, μαζί με το ανθότυρο, αν θα βάλετε μοτσαρέλα, έτσι, ένα τυρί που λιώνει, και όλη την υπόλοιπη διαδικασία όπως είναι, θα σας βγει εξίσου πάρα πολύ ωραία πίτα. Λοιπόν, τελειώσαμε με αυτή την ανάλυση, πιστεύω ότι καλύψαμε όλα. Θέλω να μου γράψετε λοιπόν αν σας αρέσει αυτή η ιδέα μου να συζητάμε για το φαγητό, να σας λέω εγώ πράγματα κατόπιν δοκιμής, το πώς βγήκε, έτσι. Λοιπόν, και αν σας αρέσει το συνεχίζουμε, πιστεύω ότι είναι μια καλή ιδέα να ανταλλάσσουμε και μετά τη συνταγή κάποιες απόψεις. Λοιπόν, εδώ τελειώνω, θα περιμένω τα like σας, θα περιμένω να μου γράψετε πώς είδατε αυτή την ιδέα μου
Εσείς που έχετε φτάσει εδώ, οι επισκέπτες του καναλιού που δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, παρακαλώ, αν σας άρεσε το περιεχόμενο, κάντε μια εγγραφή, γράψτε μου σχόλιο, προωθήστε το βίντεο, αλλά μην ξεχνάτε και τα καμπανάκια, γιατί στο προηγούμενο βίντεο με λουκουμάδες, λουκουμάδες παραλίες, ενώ ζητήσανε πάρα πολλές κυρίες για να το φτιάξω αυτό πρώτο και μετά δεύτερο αυτό, δυστυχώς η προβολή δεν είναι πάρα πολύ καλή, συγκριτικά με όλα τα άλλα που έχω εγώ. Εντάξει, δεν πτωούμε εγώ, με ξέρετε εμένα, είμαι αγωνιστικός τύπος, οπότε συνεχίζω εγώ, ας έχει και με λιγότερο views, ας έχει μια συνταγή τόσο καλή μέσα στο κανάλι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί κάποια στιγμή να ανέβει. Λοιπόν, σας φιλώ όλους, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν πάλι μαζί μου. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, με όλη την παρέα. Λίζα, πού είσαι Λίζα? Λίζα, πού είναι το κορίτσι μου? Πού είναι το κορίτσι? Έλα, ανέβα να σε δουν τα κορίτσια. Τώρα θα τη δείτε. Έλα κοριτσάκι μου, ανέβα. Ανέβα να πεις γεια, έλα. Έλα. Μπράβο. Μπράβο το παιδί μου. Όχι, δεν τρώμε από το τραπέζι. Λοιπόν, και η Λίζα εννοείται, η ντίβα μεγάλη, στάρ. Σας φιλώ μέχρι το επόμενο βίντεο, που δεν θα σας πω τι θα είναι, αλλά θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ίσως σας γράψω τα υλικά και θα τα φτιάξουμε ταυτόχρονα μαζί, γιατί φτιάχνετε πάρα πολύ γρήγορα. Σας φιλώ πολύ. Γεια σας.